Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Καλή θέαση. Και παίρνω εγώ πίσω τα κινητά σας, έτσι! Η Αθήνα σήμερα είναι μια μοντέρνα πόλη που δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από τις κοσμοπολίτικες πρωτεύουσες του εξωτερικού. Διότι πλέον και κάθε άλλη ευρωπαϊκή μεγαλύτερη κομφόρ. Αρδέσεις! Λήξη διαμερίσματα, πολυτελή αυτοκίνητα. Δικτυρινή διασέβαση. Και πάνω απ' όλα, μια άψογη δημοκρατία. Κάθε μέρα η Αθήνα μας γίνεται και ομορφότερη. Τα παλιά καταθλιπτικά κτίρια δίνουν τη θέση τους σε μοντέρνες και άνετες πολυκατοικίες ευρωπαϊκού τύπου. Βέβαια, η πρόοδος δεν έχει εξαντληθεί παντού. Υπάρχουν ακόμα γραφικές γωνιές χαμηλά σπιτάκια, όπου ζουν οι ταπεινοί και απλοί άνθρωποι του πόθου. Η κόρη του εφοπλιστή Βίρονα Δελα Φράγκα. Αυτή με τα λεφτά της. Πρώτα κατέστρεψε το γάμο της κόρης μου με το γιακουμί και με έσπρωξε στο βούρκο. Κι ύστερα τύφλωσε και τα δύο μου τα παιδιά. Το ένα με το πλοίο της και το άλλο με το αυτοκίνητό της. Αν είχε τρένο, ανοίγουνε και εμένα, κυρία Πρόεδρε. Το βράδυ των αραβώνων μας, στο μαγαζί ο Κάμπουρας, ο Γιακουμής έπαιρνε το μπουζούκι του. Με δίστασε να το καλέσει στο σπίτι της η Τζέλα, όταν φύγαμε όλοι. Έτσι ξεκίνησαν όλα. Να σου βάλω κάτι, ένα σκάτς. Εκτός από το μπουζούκι, τι άλλη δουλειά κάνεις για μένα? Στα πετά, στα τούβλα, στον τόρνο, στο καλούκωμα. Γι' αυτό έχεις τόσο λαξαμένο κορμί. Ναι, εσύ και ένα Δελαφράγκα. Όχι, κύριε Δελαφράγκα. Τζέλο. Γιατί έχω και τα πάνω σηκώματα στην οικοδομή αύριο πρωί. Άντε, γεια. Θα περιμένω τηλεφώνημά σου.
τα σπρόρουχά του. Τα βρήκα μαυρωμένα. Ξέρω τι μου έχεις κάνει. Καλέ, εσύ θα πέσεις να με φας, σταμάτα. Αν μάθαινε ο πατέρας μου, ο Βίροντε Λαφράγκας, ότι συναντιόμαστε. Δηλαδή, ο συνδεσμός μας δεν έχει κανένα μέλλον. Διακομή. Είμαι μια μάνα, Μαρτώνη. Τι πράγμα! Έχω μια κόρη 20 ετών, την Τζένι, που σπουδάζει στην Ελβετία. 20 ετών και εσύ πόσο χρόνο είσαι? Α, την έκανα πολύ μικρή, μόλις 10 ετών. 10 ετών! Ναι, για πέρα ανάπτυξη, κουβέντα θα ρίξουμε τώρα. Ελπίζω να είσαι ένα καλό κορίτσι στη Λοζάνη. Δεν πιστεύω να έχεις κανένα φλερ. Έλα, καλή παππού. Όχι, γιατί θα θυμώσω. Εσύ η Τζένι, ο παππούς σας θα αναγγείλει τους αραβώνες με τον κύριο Ντένι στη δεξίωση των γενεθλίων σας. Εκεί άδελα Φράγκα, λέγεται παρακαλώ. Την κυρία Τζέλα, παρακαλώ. Κυρία Τζέλα, εσάς ζητάτε. Παρακαλώ. Έλα, έχεις κόσμο. Είναι η μανικιουρίστα μου. Πολύ μπουγωμένη την άκουσα. Έχει έρθει η κόρη σου. Δεν θα βρεθούμε σήμερα. Όχι, όχι, χρυσή μου. Θα πάμε αύριο για μπάνιο. Ναι, αύριο καλύτερα, χρυσή μου. Γεια σου τώρα. Τι όμορφα που τραγουδάς, αγάπη. Αχ, σε ευχαριστώ, αλλά γκάλιασα να τραγουδάω τόση ώρα στη λαλάκα. Δεν πάμε για μεσοφρή. Μαμά. Τζένι. Τζέρα. Τι το σύντοση. Πώς από εδώ. Εγώ πήγα να μπάνιο με το κορίτσι. Την Τζέφη, την Τζάνινα, την Τζένση και την Τζούλια. Ωραία. Ο κύριος. Ο κύριος είναι ένας φίλος. Ο Διακομής. Χαίρομαι πολύ. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε. Και δεν πάμε. Γιακουμή! Μάθα! Ξέρω όλα, Γιακουμή! Περιττό να μου κρύβεσαι! Αρνήθηκες την τίμια αγκαλιά μου για να γυριστείς στον πούρκο με αυτή την πλούσια! Εγώ έκανα όνειρα μαζί σου, Γιακουμή. Εμείς οι φτωχοί δεν μπορούμε να κάνουμε όνειρα, Μάρθα. Κάτσε λίγο. Γιακουμή! Όχι! Από πού βγαίνω, η κατσίνα! Δεξιά ρε πόδι. Έχω και πόδι!
Buonasera, κυρία Τζέρι, τι είναι. Τζένι! Τζένι! C'è il bagno. Τζένι! Σαν να μην έφταναν όλα αυτά, κυρία Πρόεδρε. Συνέβη και κάτι ακόμα τρομερό. Βυθίστηκε το πλοίο που δούλευε ο γιος μου. Βυθίστηκε το Τζέλα Δέλτα. Πατέρα! Τι συμβαίνει, Τζένι? Είμαι η Τζέλα πρώτον και δεύτερον βυθίστηκε το Τζέλα Δέλτα. Το ξέρω, Τζέλα! Έτσι. Και αντιδράς τόσο ψύχρεμα. Στη δουλειά μας δεν πρέπει να χάνουμε ποτέ την αυτοκυριαρχία μας. Μα δεν πρόκειται για ένα απλό ατυχηματάκι, πατέρα. 25 ναυτικοί χάθηκαν σε αυτό το ναυάγιο. Από ναυάγια πάνε συνήθως οι ναυτικοί. Δεν πάνε από μαγουλάδες. Πατέρα, μιλάς για 25 ζωές. 25 παλικάρια. 25 ιδιοκαμένους ρεβέλους. Το ασμένο δέρμα τους το είχε ποτίσει αλμύρα και το είχε μαστιγώσει αλήθεια. Το κορμί τους είχε τη δροσερή αγωδιά της θάλασσας και που τα τραχιά χέρια τους μπορούσαν να γίνουν μια ζεστή φωλιά για κάθε γυναίκα. Βρίσκω τη συγκίνησή σου κάπως υπερβολική, Τζέλα. Ίσως γιατί δεν είμαι ακόμα τόσο πορωμένη όσο εσύ, πατέρα. Τζέλα! Πατέρα! Ήξερες πολύ καλά ότι αυτό το πλοίο δεν έπρεπε να ταξιδέψει. Τζέλα, σε παρακαλώ! Το Τζέλα Δέλτα είχε πρόβλημα. Δεν είχε φουγάρα. Τζέλα, πρόβλημα! Αυτή την κουβέντα δεν πρέπει να την ξαναπείς ποτέ. ήταν και τόσο ψηλός ο αρίστος σου. Καλά, εδώ. Και πιο κοντός ήτανε. Δεν ήταν και ένας κωδικός, δεν με βρίσκεις τώρα. Όχι, ναι, όχι Νάνος, λίγο πιο ψηλός ήταν. Ό,τι και να το πει. Γιος μου ήταν σπλάχνο μου και τρέμει το πόνο της μάνας με 12 χιλιάρικα. Να τον εξήγω να πω. Τι λες, κάνε σαπίλα. Πάνε τώρα να κουκουλώσουν και την υπόθεση. Ήταν ατύχημα, λέει. Άμα το βγάλουνε για τύχημα, ούτε 6 χιλιάρικα δεν μου δώσουν. Και τι να κάνεις, Λαβρεντία μου. Θα πας εσύ στην επιτροπή να της πεις πως το καράβι ήταν σκυλοπιτικής. 20 δικηγόροι αρνηθήκαν να αναλάβουν την υπόθεση. Εγώ όμως ξέρω κάποιον. Μου είπανε για έναν δικηγόρο που υποστηρίζει το δίκαιο των φτωχών και των κατατρεγμένων. Τον αδέκαστο Στέφανο Μπάρα. Είστε ο αδέκαστος Στέφανος Μπάρας. Ναι, είμαι και αδέκαστος και Μπάρας. Περάστε. Κύριε Μπάρα, λυπάμαι πολύ για αυτό που σας συνέβη. Ή μπράβο, του μπαμπά είναι κάπως οξύχη. Και έχουν και βαρύ χέρι πάντα θεμά τους. Για μπράβο σας πήραμε, όχι για να μας κόβουνε βεντούζες. Κύριε Μπάρα, δεν μπορώ να καταλάβω ακόμη τι υπενήσεστε στον πατέρα μου. Δεν υπενήσω με τίποτα.
Κυρία Δελαφράγκα, σας λέω καθάρια πως το Τζέλα Δέλτα δεν πληρούσε τους όρους ασφαλείας ενός πλοίου. Μα το πόρισμα της Επιτροπής... Το γνωρίζω το πόρισμα! Κυρία Δελαφράγκα. Όμως εγώ πιστεύω το Τζέλα Δέλτα βυθίστηκε εξ επίτηδες για να εισπράξει η εταιρεία σας την ασφάλεια. Αχ, Στέφανε, να ξέρεις με ποιους πας να τα βάλεις. Δεν με ενδιαφέρει! Τζέλα Δελαφράγκα. Εγώ δεν βλέπω τη δικηγορία σαν επάγγελμα, αλλά σαν λειτουργήμα. Ένα λειτουργήμα που υπερασπίζεται το δίκαιο. Είναι στο πλευρό των ταπεινών και των καταφρονεμένων αυτής της ζωής. Στέφανε, γίνεσαι άδικος μαζί μου. Εγώ ήρθα εδώ για να σε προστατεύσω. Μη συνεχίσεις αυτή την έρευνα, Στέφανε, δεν πρόκειται να βρεις τίποτα. Ο πατέρας σου έβαλε να μου τα πεις όλα αυτά. Αν ήξερε ο πατέρας μου ότι ήρθα εδώ, αλλά τι σημασία έχει αυτό για σένα. Γιατί θέλησες να μιλήσεις μαζί μου. Για να σε βοηθήσω. Να με βοηθήσεις εσύ! Εσύ! Μια Δελαφράγκα. Εγώ νομίζεις δεν πόνεσα για αυτούς τους 25 ναυτικούς που χάθηκαν. Αυτά τα 25 τους 25 ηλιοκαμένους λεβέντες. Το εργαζομένο δέρμα τους το είχε πουτήσει αλουμίρε και το είχε μαστιγώσει αλήπτα το κύμα. Το κορμί τους είχε τη δροσερή βοδιά της θάλασσας και από τα τραχιά χέρια τους μπορούσαν να γίνουν μια ζεστή φωλιά για κάθε γυναίκα. Αν όντως πόνεσες όπως λες για αυτά τα 25 παλικάρια, αυτούς τους 25 ηλιοκαμένους λεβέντες. Το εργαζομένο δέρμα τους το είχε ποτίσει αλμύρα και το είχε μαστιγώσει αλήπτα το κύμα. Το κορμί τους είχε τη δροσερή ευωδιά της θάλασσας και που τα τραχιά χέρια τους μπορούσαν να γίνουν μια ζεστή φωλιά για κάθε γυναίκα. Τότε πρέπει να καταθέσεις στο δικαστήριο την αλήθεια. Την αλήθεια κατέθεσα. Τότε γιατί έβαλε να με δίνουν τον μπαμπά σου. Σε παρακαλώ, μέρες. Τι είναι, Τζέλα. Πες μου, τι φοβάσαι. Ο πατέρας μου δεν είχε λόγο να βυθίσει το πλοίο. Το Τζέλα Δέλτα δεν ήταν ασφαλισμένο. Νομίζεις μπορείς να με ξεγελάσεις με αυτό το φτηνό θέατρο. Αν δεν με πιστεύεις, ορίστε. Τι είναι αυτό. Όλος μας ο στόλος είναι ασφαλισμένος στην εταιρεία Angela Rwanda, τη Λονδίνου. Αυτό το χαρτί πιστοποιεί ότι η ασφάλεια του Τζέλα Δέλτα έχει διακοπεί εδώ και 1 χρόνο. Και γιατί η Άντριου Λουτ Βέμπερ διέκοψε την ασφάλεια του πλοίου. Μη ρωτάς περισσότερα. Ήδη είπα πολλά που δεν έπρεπε. Γιατί μου τα είπες όλα αυτά. Τζέλα Δελαφράγκα. Σε ρωτάω! Συγγνώμη. Γιατί μου τα είπες όλα αυτά. Τζέλα Δελαφράγκα. Δεν ρωτάνε τέτοια πράγματα. Μια κυρία. Είδες πολλές το Παπαπέλα μου. Δεν κάνω για σένα. Γιατί εγώ είμαι ένας αλήτης και εσύ μια αρμόδης. Είναι αλήθεια. Με πόρτα. Θα πάρεις μπουζουξί και οικοδόμο εσύ! Η εγγονή ενός Δελαφράγκα! Ποτέ! Μα Τζένι, εδώ και εμείς έχουμε συμφωνήσει με τον κύριο και την κυρία Φλωρίδη να παντρευτεί στο τέλει. Ο γάμος αυτός θα ενώσει 2 τεράστιες περιουσίες. Πάτε δηλαδή να με θυσιάσετε σε ένα γάμο σκοπιμότητος! Μα όλες σου οι φίλες, η Τζανίνα, η Τζέσι, η Τζέφι και η Τζόι έχουν παντρευτεί παιδιά της τάξεώς μας. Και εσύ θα πάρει το τζεδάκι εδώ! Εντάξει λοιπόν, τότε κι εγώ αν δεν πάρω το γιακουμί, θα βγω να πω σε όλους ότι το Τζέλα Δέλτα δεν είχε φουγάρα. Και δέχτηκε ο Δελαφράγκας για να πρόσωπο. Και δέχτηκε ο
Τον βλέπω έτσι στραβούλακα και μου καίγεται η ψυχή. Αχ, υπομονή, λαμπρετία μου, υπομονή. Τι υπομονή, Παναγιώτα μου. Τραπεζάκι. Τον έχω όλη μέρα μες στο σπίτι να στριφογυρίζει σαν τη σβούρα. Παναγιώτα. Γιατί τι λένε? Τι να πούν κι αυτοί. Μόνο ένας γιατρός μπορεί να τον γιατρέψει, αλλά κι αυτός είναι στην Ελβετία, καρέκλα. Και χρειάζεται, λέει, τουλάχιστον 200 χιλιάρικα. Ανθοστήλη. Τι θα κάνω, μπορείς να μου πεις? Αχ, τι να σου πω κι εγώ. Τι έγινε, ρε, στο παιδί μου, είσαι καλά? Ναι, μάνα, μια χαρά είναι, μην ανησυχείς. Δεν έπαθα τίποτα. Όλα μου τα έχει σπάσει. Πιάτα, ποτήρια, μπιμπελά και ραμιδαριό τα έχει κάνει. Καλησπέρα. Κύριε Δελαφράγκα, Θα μπορούσαμε να μιλήσουμε ιδιαιτέρως εγώ, εσείς και ο Αρίστος. Εγώ να πηγαίνω. Καθίστε, έλα πουλάκι μου. Πουλάτε και το έτσι. Ναι, μάνα. Καθίστε. Λοιπόν, φίλε μου Αρίστο, πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Μα βραγιά, μα πώς θα την κάνω τα βάλει? Συγγνώμη, δεν ήθελα να το υπενθυμίσω. Τι πρόκειται να κάνεις τώρα, ήθελα να πω. Ο γιος μου, κυρία Δελαφράγκα, πρέπει να εγχειριστεί από το διάσημο Ελβετό οφθαλμολόγο Δόκτωρ Γιάκοπ Σουσάρ. Μπράβο, μάνα. Αυτός είναι γιατρός. Αλλά χρειάζονται τουλάχιστον 200 χιλιάρικα για να γίνει η επέμβαση. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο είμαι εδώ. Τι, θα τον εγχειρήσει εσύ? Έτσι βέβαια, αλλά μπορώ να σας διευκολύνω οικονομικώς. Φτάνει φυσικά να καταθέσετε στην Επιτροπή του Υπουργείου ότι το ναυάγιο οφειλόταν σε ατύχημα. Και ότι το Τζέλα Δέλτα βρισκόταν σε αρίστη κατάσταση. Τι πράγμα? Να γίνω πιο ξεκάθαρη. Ήρθα να σας προσφέρω ένα τσεκ. Ήρθες στο σπίτι μου για να με εξαγοράσεις? Ναι, όχι. Ήρθα να βοηθήσω. Δεν τη θέλουμε τη βοήθειά σου, Τζέλα Δελαφράγκα. Ούτε τα χρήματά σου τα βρώμικα. Μπράβο, μάνα! Ευχαριστώ, παιδί μου. Γιατί μπορεί να είμαστε φτωχοί, αλλά το βλέμμα μας είναι καθάριο. Δηλαδή το δικό μου είναι καθάριο και το σου έχεσαι μέσα. Δεν καταλάβατε τις προθέσεις μου, κυρία Δεσπίκη. Καταλάβαμε πολύ καλά, κυρία Δελαφράγκα. Αλλά εμείς δεν πουλάμε αυτό που θέλετε να αγοράσετε. Γιατί η τιμή και η αξιοπρέπεια δεν πουλούνται. Πες τα, μάνα. Τα λέω, τι κάνω, κάθομαι. Πριν έρθεις στο σπίτι μου, έπρεπε να ρωτήσεις ποια είναι η Λαβρεντία Μπισμπέκη. Γιατί έρθεις στο Μπισμπέκη, υπό τον κούτελο μου. Πόσα θέλεις? 100.000! Πόσο? 100.000! Όχι. Είμαστε πολύ μακριά. Για πόσες? Εδώ μιλάμε για υπόλοιψη, τιμή και αξιοπρέπεια. 250? 400 κάνει μόνο η εγχείρηση. Προηγουμένως πότε 200? Ναι. Το ένα μάλλον. Πες, μάνα. Σκάσε σιγαβό. Ωραία. 400. Ναι. 400 κάνει μόνο η εγχείρηση. Βάλε τώρα. Φάρμακα, τσιρότα, αποκλειστικέ. Ξέρεις πως βλέπουν τα λιμάδε. Εντάξει. Πόσα θέλετε? 600.000. 600! Πώς κάνετε έτσι, καλά και εσείς τρεφουγάρα πάτε να κρύψετε? Ναι, αλλά και εσείς είστε πολύ ακριβή, φαρμακείο. Όχι είδα. Από 200 χιλιάρικα να βάλω το κάθε φουγάρο, να τα 600. Και σας χαρίζω και τη μηχανή που εξηράει και τύφλο στο πλάτη μου. Ναι, μα 600, κόψτε κι εσείς κάτι. Άντε να κόψω. 20 χιλιάρικα το φουγάρο. Παραπάνω δεν μπορώ, δεν βγαίνω. 5,40. 500. Ω παπά, πηγαίνετε. 520. 520.
5:30 και κλείσαμε. Εντάξει. Γιατί υπόγραψε γιατί παλεύουμε την ψυχή. Τζέλα! Στέφανε. Αντέκαστε μπάρα. Τι κάνεις με τον μπλοκ των επιταγών στο χέρι, Τζέλα? Ήρθες για να εξαγοράσεις με τα λεφτά σου τη σιωπή του Αρίστου. Αλλά βέβαια, δεν φαντάστηκες τι θα σου απαντούσα. Ένα μεγάλο όχι! Όχι, ναι, όχι απαντήσαμε. Το ξέρα! Γιατί μπορεί αυτοί οι άνθρωποι να είναι φτωχοί. Μπορεί να ζουν σε παράγκες. Αλλά έχουν καρδιά και αισθήματα. Δεν μπορείς να τα σβήσεις εσύ με τα λεφτά σου. Και βέβαια δεν μπορεί. Γιατί μπορεί αυτή η χαροκαμένη μάνα να μετρά μέρα νύχτα τα φραγκοδίφραγκα. Αλλά δεν εξαγοράζεται με τα εκατομμύρια σου. Και 600 και 700.000 μας έδινε, εγώ πάλι δεν εξαγοράζομαι. Άκουσες τι σου είπε η περήφανη φωνή του λαού. Τι τη φωνή λαού, οργή Θεού. Έξω! Φεύγω, Στέφανε. Αλλά να ξέρεις, με έχεις αδικήσει. Καλά, πολύ διασταρμένη αυτή, Καθίστε, κύριε. Λοιπόν, εδώ Λορένστο, κάτσε. Μάλιστα. Ήρθε η ώρα να τα πούμε έξω από τα δόντια για τον Τζέλα Δέλτα. Μάλιστα. Πες μου, σε τι κατάσταση ήταν το πλοίο πριν το ναυάγιο? Σε αρίστη κατάσταση. Δεν πώς να πατήσεις ποδάρι. Αριστό, μίλα, παιδί μου. Ναι. Αρίστη κατάσταση. Βέβαια. Και τότε τι ήθελε εδώ η Τζέλα με τα φράγια? Εγώ θα σας πω. Μα θα πήγα μέσα. Δουλεύατε κι εσείς στο πλοίο. Ναι, Μαρκόνισσα. Τι λες εσύ, μωρέ. Αντέκαστε πάρα. Εγώ θα σας πω την αλήθεια για τον Τζέλα Δέλτα. Μα γιατί εμένα που σας είπα, κυρία Τζέλα δεν είναι. Πες μου τώρα που είναι η Τζέλα. Τζέλα! Τζέλα! Ζαμπέτα, άφησέ μας μόνος. Γιατί μωρέ έκανες και τα έπαιζε όλα του πάρα χαρτί και καλαμάρι. Γιατί έχω περιπάτεια και δεν πήγαινε στην Τζέλα δεν το κάνουμε. Θα σαραπάξω από τον πρώτο να σου πω εγώ. Κουβιάνα. Τι μαγαμίζει η μαρκούλα μας. Έτσι και πάρω την καρδία και με το δείχνει να μην τα συσσώνεις. Σώσε με, με πιάσει. Έχουμε μάθα. Θα σε τσουλομαδίσω, μωρή. Θα σε τσουλομαδίσω. Γιατί δεν κάνεις να σε αναπίσω. Με τρίφλωσες με την ομορφιά σου και ύστερα με γέμισες ψέματα. Μου πες ψέματα ότι το Τζέλα Δέλτα δεν ήταν ασφαλισμένο. Τα χαρτιά της Άντριου βέβαια δεν ήταν πλάστα. Στορκίζομαι, δεν το ήξερα. Το ξέρεις. Εγώ. Το είπε όλα ο Αρίστος. Στο είπε. Ναι, Τζέλα. Μπορεί αυτοί οι φτωχοί άνθρωποι να δίλιασαν για μια στιγμή μπροστά στα εκατομμύρια σου. Αλλά στο τέλος νίκησε η τιμιότητα και η αξιοπρέπειά τους. Πάρτα λεφτουδάκια μας. 500.000 κάθε φορά. Γιατί, μωρή. Και να έχει τίποτα την Τζέλα που μου πήγε το γιακουμί μέσα από τα χέρια. Για το γιακουμί τα έκανες όλα αυτά, μωρή. Ναι. Πάρτα. Τώρα και καμπόσο γιακουμίς. Τι θες να πεις, μάνα. Ο γιακουμίς παντρολογέται με την κόρη της Δελαφράγκα. Όχι. Λες ψέματα, μάνα. Ψέματα, Κάθε βράδυ γλεντικοπάνε με δάχτυνα στο Night Club Tropicana. Στο Night Club Tropicana. Δεν ήξερα τίποτα για την ασφάλεια. Στην δική μου αγγελία σε εσύ έπεσε και εγώ. Μα ακόμα συνεχίζεις το δεύτερο πρόκειται. Να συγχαίρομαι. Σε φορωμένη τσάκα Δελαφράγκα. Σε σάπια μέχρι το κόκαλο. Στέφανε, σε βάζω προς το κόκο. Μα άφησέ με πρόσφυγη. Στέφανε! Στέφανε!
Μάνα, τις κατάρες δεν γίνεται τίποτα. Ένας τρόπος υπάρχει να τη βοηθούν. Θα πάω και να καταθέσω όλη την αλήθεια στην Επιτροπή του Υπουργείου. Μάνα, τι τρέχει! Είσαι καλά! Η καρδιά μου, παιδί. Στέφανε, η ζωή σου έπαιξε μια φοβερή φάρσα. Τι λες τώρα, Μάνα? Μην τη λες αυτή τη λέξη. Στέφανε, δεν είμαι η μάνα σου. Δεν είσαι η μάνα μου. Τότε τι είσαι? Η θεία μου? Ξαδέρφη μου? Κουνιάδα μου? Όχι, όχι. Στέφανε, εγώ πριν από πολλά χρόνια σε υιοθέτησα. Τι λες, μάνα? Στέφανε, πατέρα σου είναι ο Βίρον Δελαφράγκας. Ποιος? Ο Βίρον Δελαφράγκας. Ο Βίρον Δελαφράγκας. Μάνα! Κύριε Τζέλα, κύριε Τζέλα! Τι τρέχεις, Ζαβέλα? Κύριε Τζέλα, είναι 12 στους βάρες μαζί με την ευθετή. Έδωσες την κατάθεση στην Επιτροπή. Ξέρω ότι αλλιώς έπρεπε να σοπάσω. Αλλά σαν αδέκαστος που είμαι, έπρεπε να πρωτοφωνάξω την αλήθεια. Αλλιώς της κατά αδέκαστος είμαι. Τι συμβαίνει? Κύριε Δελαφράγκα, πρέπει να σας συλλάβω ως ηθικό αυτούργο για το θάνατο των ναυτικών του Τζέλα Δέλτα. Κουράγιο, πατέρα. Μπράβο, Στέφανη. Μπράβο. Παιδί μου. Έκανες εκπληκτική δουλειά ως δικηγόρος. Έκανα απλώς το καθήκον μου. Κύριε Δελαφράγκα. Στέφανε! Παιδί μου! Μη με λες έτσι. Ό,τι και να είμαι ο πατέρας σου. Με συγχωρείτε, αλλά δεν μπορώ να σας αποκαλέσω έτσι. Κύριε. Σαντέτα! Ετοίμασε τη βαλίτσα μου. Μάλιστα. Τη μαύρη, την μπλε ή την μπέζ? Όποια να είναι, μωρή. Φέρε να τελειώνουμε. Την μπλε φέρε. Νομίζω ταιριάζει καλύτερα. Στέφανε! Παιδί μου! Πριν με μπουζουριάσουνε, πρέπει να σου πω κάτι που δεν πρόλαβε να σου πει η μακαρίτησα η Θέκλα. Στέφανε! Παιδί μου! Κάθομαι, μωρή. Πατέρα! Πατέρα! Χριστέ μου! Έπαθε του βρουτζά. Λυπάμαι πολύ, Τζέλα. Να σε εκδικηθώ, Στέφανε. Και σένα και εκείνη την Καρμίνο, τη Λαβρεντία και τα παιδιά της που με κόψανε. Πατέρα! Έβαλε και μου αγόρασα από το σπίτι, κυρία Πρόεδρε. Ήθελε να με εξοντώσει. Τι θέλεις μέσα στο πλούσιο σπίτι μου, Λαβρεντία? Ήρθα να σε παρακαλέσω. Χάρε. Δεν χόρτασε η καρδιά σου εκδίκηση. Δεν πλήρωσα αρκετά. Και θα πληρώσεις κι άλλο, κολόβρια. Μαμά, Φτάνει, σταμάτα, Τζέρι. Μόνο να σε δω στον δρόμο να ζητιανεύεις με τα παιδιά σου θα ικανοποιηθώ, Λαβρεντία. Μόνο τότε. Αυτό θέλεις λοιπόν. Αυτή είναι η τελευταία σου κουβέντα. Ναι, και σιγοφύγε. Τότε θα ακούσεις και τη δική μου τελευταία κουβέντα. Εσύ μ' ανάγκασες.
είσαι ανάπηρη. Είμαι όμως αθώα, κύριε Πρόεδρε. Αφού τύφλωσε και τα δύο μου τα παιδιά, με κατέστρεψε, με πολέμησε με κάθε τρόπο, με άφησε άνεργη. Έπεισε τις φίλες της αριστοκράτησης να μην μου δίνει εκπλήσεις. Ψέματα λέει, κυρία Πρόεδρε. Σε διώξανε γιατί δεν έβλεπες καλά και τους τα βάριαζες. Εγώ μωρή τα βάριαζα. Μου σκάφηνα τη δική μου τελειότητα. Ψέματα. Εγώ λέω ψέματα, μωρή. Που σιδέρωνε με το σίδερο το καυτό της δαντέλες και έκαψε όλες τις κοιλώτες της κυρίας Κιοπέογλου. Εγώ μωρή έκαψα τις κοιλώτες της Κιοπέογλου. Τι λες μωρή. Αυτό μ' ακούς πολύ βρωμιάρα. Σας το ορκίζομαι, κυρία Πρόεδρε. Αλήθεια. Να, σε τούτο το σταυρό μου φύγε, δεν πειράζει. Σηκάστε, κυρία Τελαφράγκα. Κατηγορουμένη, συνέχισε την απολογία σου. Κατηγορουμένη. Κατηγορουμένη. Τζέλα, που τον βρήκες αυτό το σταυρό. Αυτός ο σταυρός είναι δικός μου. Δεν πες πως ότι τον έκλεψα κιόλας. Αυτός ο σταυρός είναι ό,τι πολυτιμότερο έχω. Μήπως τον έχεις από την κατοχή. Και εσύ που το ξέρεις. Και στον έδωσε η αδερφή σου, λίγο πριν φύγει για τον Ταχάου. Και πού την ξέρεις εσύ την αδερφή μου. Εγώ είμαι η αδερφή σου, Τζέλα! Δεν σε πιστεύω, μυστή. Το πραγματικό σου όνομα δεν είναι Φωτούλα. Και έχεις και αδερφό, τον Μπούλι. Αυτά μπορεί να τάξεις από κάπου. Λοιπόν, θα σου πω και κάτι ακόμα, που δεν γίνεται να το έχω ακούσει από πουθενά. Εγώ, εσύ και ο Μπούλης έχουμε ένα σημάδι, κληρονομιά από τη γιαγιά μας. Μία ελιά στον κόλο. Ναι, και εγώ έχω μια ελιά στον κόλο. Εγώ έχω μια ελιά στον κόλο. Εγωμένη δεν είναι αναγκή να μας δείξει τον κόλο σου, σε πιστεύουμε. Συνέχισε την απολογία σου. Λαβρεντία, αδερφή μου. Ναι, Φωτούλα, εγώ είμαι. Μα πώς βρέθηκε στα χέρια του Βύρονος Τελαφράγκα. Το όνομα Βύρον Τελαφράγκας είναι ψεύτικο. Το πραγματικό του όνομα είναι Γιάννης Νικολάου. Αλλά το άλλαξε, γιατί στην κατοχή ήταν μαυραγορείτης και δοσύλλογος. Όταν έγινε η απελευθέρωση, πήρε εμένα και τον Μπούλι από την προστασία του. Αλλά επειδή ήταν φτωχός, κράτησε εμένα και έδωσε τον Μπούλι στη φέρνα μπάλα για υιοθεσία. Θεέ μου! Καταδικάστε με, σκοτώστε με! Πυροβόλησα την αδερφή μου! Εγώ με την τρέλα που σ' ανάγκασα! Συγγνώμη, αδερφή μου! Περπατάς! Εγώ, Φωτούλα! Έλα, περπάτα! Δεν μπορώ! Μπορείς, Φωτούλα! Έλα, προσπάθησε! Θεραπεύτηκα από τη γη της αγάπης! Λιγότερα με την καμάρα! Και εγώ βλέπω μάνα! Αυτό δεν είναι δικαστήριο! Είναι η κολυμβήτρια του Σεώ! Τζέλα έγινε θαύμα! Αθώα και κατηγορουμένη! Και αύριο, παιδιά μου, θα γίνουν οι γάμοι σας! Ευχαριστώ, Μανουλά! Και εγώ θα παντρευτώ Τζέλα μου! Ποια θα πάρεις εσύ, καλέ? Τη Μάρθα! Την είδα στο δικαστήριο και την ερωτεύτηκα! Τη δικιά μου κουμπάρα, κυρία Τελαφράγκα. Ποια δεν θα πάρεις εσύ καλέ. Τη Ζαμπέτα. Όλοι μαζί θα φάμε τα λεφτά του Τελαφράγκα.
Αυτό το έργο πες μου τι θα μου προσφέρει. Λευτέρη! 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 Τους αυτούς δώρο θα σε γυρνώ το Βαγγέλη. Από παιδί στο νου μου έχεις τυχιώσει. Και μια ζωή σε έχω ξαπληρώσει. Άλλη κι αυτή την τελευταία πόση. Αυτό που με έφαγε αυτό και θα με σώσει. Στην καμπιά Λευτέρη έλα για τσάρκα. Με την υπτάμενη την τρίπια του τη βάρκα. Κι είναι το αύριο στο χτες που με έχει φέρει. Έλα ειρήνη να υπογράψουμε Λευτέρη. Και την αυγή που η μέρα μου χαράξει. Πάμε μαζί με νύχες με ένα μάξι. Και μη ρωτάς ποτέ ποιος έχει φταίξει. Σ' αυτό το έργο που έχουμε όλοι ξαναπαίξει. Και μη ρωτάς ποτέ ποιος έχει φταίξει. Σ' αυτό το έργο έχουμε όλοι ξαναπαίξει. Σ' αυτό το έργο που έχουμε όλοι ξαναπαίξει. Σ' αυτό το έργο που έχουμε όλοι ξαναπαίξει. Σ' αυτό το έργο που έχουμε όλοι ξαναπαίξει.